Στο σημερινό Garage Episode έχουμε το C400 GT της BMW Triple Black, μαύρο κατί μαύρο, μ' αρέσει εμένα. Εμείς το κάναμε το μηχανάκι, μεγάλο τεστ, μεγάλης διάρκειας και τώρα θα μιλήσει ο Μπάμπης που μας το παραχώρησε. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, αυτό το εξαιρετικό BMW GT μας το παραχώρησε ο Μπάμπης. Μπάμπη, καλώς ήρθες σε ένα Garage Episode. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Είσαι ένας άνθρωπος που έχεις αλλάξει πάρα πολλές μοτοσυκλέτες, έχεις μοτοσυκλέτες, βάλ τα γυαλιά, αφού δεν τον μπορείς στον ήλιο, δεν πειράζει. Δεν τον μπορώ. Λοιπόν, έχεις αλλάξει μοτοσυκλέτες, τώρα έχεις και ένα υπερμοτάρτ, έτσι, και ταυτόχρονα έχεις αλλάξει και σκούτερ. Αλλά τα σκούτερ τα έχεις για να κυκλοφοράς, για να πηγαίνεις πράγματα στο μαγαζί κλπ. Πριν από αυτό, είχες ένα Beverly για πολλά χρόνια. Το πούλησες και μετά από την έρευνα τη δική σου αγόρασες αυτό. Γιατί το αγόρασες, τι σου είπε η έρευνά σου, τι σε έκανε να το αγοράσεις? Καταρχήν είναι τεχνολογία που από το Beverly τώρα στο BMW έχουμε 17 χρόνια διαφορά, δηλαδή οπότε είδα καινούριο μηχανάκι τελείως. Τι με έκανε το σηματάκι, με έκανε να το αγοράσω, το BMW. Σ' αρέσει επειδή είναι BMW? Νιώθω καλύτερα, νιώθω τώρα BMW. Νομίζω ότι μπορώ να στρίβω και δεν χρειάζεται να ανάβω τα flash πλέον, επειδή έχω BMW. Δεν ανάβω flash πλέον. Το έχουν πει για όσους έχουν BMW. Αλήθεια? Ναι, ισχύει. Και αμάξια και μηχανάκια. Όταν παρκάρεις ανοίγουν και τα αυτοκίνητα? Ανοίγουν μόνο τους. Κάνουν άκρη μόνο τους και περνάς και παρκάρεις μόνο τους κατευθείαν. Φυσικά ο Μπάμπης κάνει πλάκα. Εννοείται ότι ανάβει flash. Εννοείται. Αλλά πες μας τώρα πραγματικά γιατί το πήρες. Δηλαδή, ναι. Καταρχήν μου άρεσε ο εξωτερικός σχεδιασμός. Ναι. Είχα κοιτάξει και το 400, το X, το απλό. Είναι λίγο πιο μεγάλος, ξέρεις καλύτερα τις λεπτομέρειες, γι' αυτά να τα πεις μετά. Ωραία. Μ' άρεσε καταρχήν ο σχεδιασμός, μ' άρεσαν όλα τα features που έχει, είτε είναι με Bluetooth, είτε είναι... Έβαλες και μικροφωνάκι στο τράπεζ. Εννοείται να μιλάμε κύριοι χωρίς να ενοχλούμε και κανέναν και χωρίς να βγάζουμε κινητά έξω και φαίνονται μάλιστα όλα στην οθόνη, θα τα δείξεις και εσύ μετά όλα αυτά. BMW σημαίνει φρένα, απόδοση, αξιοπιστία. Δηλαδή είναι ένα μηχανάκι που θα το κρατήσω χρόνια. Δεν θα το πάρω να το έχω 1-2 χρόνια και να αλλάξω. Αλλά γενικά εσύ αλλάζεις. Εγώ αλλάζω έτσι κι αλλιώς. Πρέπει να λιώσουν και μετά. Θα τα λιώσω και μετά. Οπότε η αξιοπιστία ήταν το πρώτος λόγος που ήθελα να αγοράσω αυτό το μηχανάκι και όχι κάποιο φτηνότερο, κάποιο φθηνό που βγαίνουν τα κινέζικα και όλα αυτά. Τα οποία δεν έχουμε χρόνο δεν τα έχουμε δει σε βάθος χρόνου να ξέρουμε. Ναι, δεν τα έχουμε δει σε βάθος χρόνου. Ωραία. Μπάμπη, το πήρες τελικά. Για τους λόγους που μας είπες, το πήρες. Πόσο καιρό το έχεις? Είναι γύρω κοντά στο εξάμηνο κοντά. Πόσα χιλιόμετρα έχεις κάνει? 3.500 περίπου. Ωραία. Και κατά πόσο είσαι ευχαριστημένος ή σε ποια σημεία είσαι δυσαρεστημένος, αν είσαι? Δυσαρεστημένος προς το παρόν δεν είμαι πουθενά. Ωραία. Μόνο ευχαριστημένος μπορεί να είμαι. Αυτό είναι και στα φρένα του και σε κρατήματά του και στην απόδοσή του, σταθερότητα, άνεση. Εντάξει, μεγάλο. Ωραία. Για κάποιο λόγο μου φαίνεται πολύ ελαφρύ μηχανάκι, πολύ ευκίνητο μέσα στην Κόβει πόλη. πολύ το τιμόνι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ, κόβουν πάρα πολύ και είναι ευκίνητο, εύκολο μέσα στην πόλη. Γιατί εγώ το χρησιμοποιώ μέσα στην πόλη συνέχεια, καθημερινά. Αφού πάλι καλά έχει βοηθήσει ο Γιώργος, δεν κουνάω καθόλου τα αμάξια ακόμα και για αποστάσεις που είναι έξω από την πόλη. Ενώ πριν δεν το έκανα με το άλλο μηχανάκι, με αυτό είμαι κάθε μέρα πάω. Ήταν πολύ παλιό πια το άλλο. Ναι, ήταν και παλιό. Με αυτό το απολαμβάνω όμως να πάω και πιο έξω. Δηλαδή και αύριο μεθαύριο να βοηθάει ο καιρός, σίγουρα θα πάω ακόμα και πιο έξω. Δεν θα βγάλεις δηλαδή τη μεγάλη μηχανή, θα βγάλεις το σκούτερ? Για να πάρω και τη γυναίκα, ναι. Γιατί αλλιώς μην χαλάσουμε και τόσο. Ναι. Εντάξει, καλά τα μηχανάκια σκούτερ, αλλά μην αυτό. Αυτό είναι άνεση. Αυτό είναι να το βάζεις και να ξεκουράσεις και να πηγαίνεις. Εάν του άλλαζες κάτι, τι θα του άλλαζες? Δεν έχω εντοπίσει κάτι που θα του άλλαζα. Δεν έχω εντοπίσει προς το παρόν κάτω κάτι που να πω αυτό δεν μ' αρέσει που υπάρχει. Ναι, όχι, δεν έχω βρει κάτι προς το παρόν.
Λοιπόν, όλα εντάξει δηλαδή με το μηχανάκι. Αμέ. Έκανες καλή αγορασιά. Πιστεύω, ναι. Ερώτηση σημαντική. Τα λεφτά που πλήρωσες πόσα ήταν για αυτή την έκδοση όπως το πήρες? 9.200. Πάρ' το χέρι σου από το μικρόφωνο. 9.200. 9.200. Ωραία. Τα 9.200 που πλήρωσες για να πάρεις αυτή την, γιατί ξέρετε αυτά ξεκινάνε και βάζεις πράγματα, έτσι. Για να πάρεις αυτό το μηχανάκι, 9.200, τα λεφτά που έδωσες αξίζουνε? Πιστεύω πως ναι. Εντάξει. Πιστεύω πως ναι στις μέρες μας. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν ο Μπάμπης. Μπάμπη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ Τώρα ευχαριστώ. μπορούμε να πάμε για σουβλάκια. Πάμε. Αυτό ήταν το Garage Episode του C400 GT της BMW και ήταν μαζί σας ο Μπάμπης, ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα και η Γεωργία. Ελπίζω να το διασκεδάσατε.